Καλησπέρα και σήμερα. Σήμερα ό,τι εκδρομές, ό,τι περπατάδες, σίγουρα. Ένα απογευματινό ταχυδάκι για τη φώνηση. Βάζει μέσα από την πόλη. Καιρός, ξανά το ξεπιτάκι, το 16 λεπτά. Ευκαιρία είναι να προχωρήσουμε ένα flat operation.
πλάνα, είναι εδώ στα αριστερά είναι το εργοστάσιο, τα φορτηγά, τα μάνι. Δούλεψα και εγώ εδώ πέρα. Παλιά μας λιμέρια. Φορτηγά, λεωφορεία, ό,τι γουστάρεις. Περάσουν οι ποδηλατάδες. Μου μίλησε ψητό. Σουβλάκι από τη λίμνη, ναι, ψήνουν εδώ, έχει μια πολύ ωραία λίμνη. Το Φάσφελτ. Και έρχονται εδώ και κάνουν όλοι μπάρμπεκιου. Και φτάσαμε. Αρχίζουμε να βρούμε θέση, δηλαδή. Λοιπόν, εγώ ένα φραπεδάκι γλυκό χωρίς γάλα και μια κορνεδούπα. Και ένα κορνέ. Μαρία, Παναής, ο Φώτης, Εγώ φραπέ, χωρίς ζάχαρη αλλά με γάλα. Κοίτα Παναγιώτη, κοίτα. Και τώρα αποκλειστικό. Κάνει για εσύ. Παναής, τώρα έχει παγωτό ο Παναής, δεν θέλει. Έτσι. Καταρριφέισον. Στην αρχή που λέγαμε να φάμε τα ψάρια, σήμερα κάναμε τώρα στα Κάτι γρήγορα μακαρόνια. μια μακαρονάδα. Ούτε βοηθά και κατέβηκα μάρκετ. Καλά όμως, εδώ είναι ζαχαροπλαστείο, Θέλετε μπουγάτσα, αύριο για φαγητό μας. ό,τι γουστάρουμε. Αύριο έχω νύχτα μόνο. Το παιδί και Άλλο βουλάκι. λες νύχτα αύριο. Εμείς 4 η ώρα τελειώσαμε το φαγητό και Ήρθε και το δικό μου Είναι, εδώ πέρα. αυτό είναι ωραίο, αλλά μεγάλο. Θα το φάω το υπόλοιπο το μισό. Έτσι Παναή. Παναγιώτη. Τι μαρκούτσικα να τώρα λέει αυτός. τώρα αυτά που μπορώ να πλένω, θα τα πλένω. Αμάν, έκανα μια Στα μαλακία. 60 βαθμούς. Δεν πήρα πλαστικό καλαμάκι μαζί μου. Α, εντάξει. Το πλαστικό δεν είναι εδώ μέσα. Αρχίδια είναι αυτό, βλέπω. Χάρτινο. Τέλος πάντων, την πάτησα. Έχω 10.000 καλαμάκια στο σπίτι και δεν πήρα κανένα. Εγώ έχω 6.000. Πρέπει να έχει 2-3 καλαμάκια στις τσάντες της μέσα εσύ μόνο να στα κουβαλάει. Και εγώ πρέπει να βάλω στο μηχανάκι. Πολλά ρε φίλε, εγώ πήρα Έγινε, 6.000. άντε κλείνω. Καλά είπες. Αυτό το πήρα του Αντώνη που ήταν έτσι. Άντε φεύγουμε τώρα. Τρενάκι το λίγο. Όχι. Στο YouTube. Όλοι θα μπουν μέσα. Δηλαδή είναι κλειστός ο κύκλος. Είναι κλειστός ο κύκλος που θα το δουν αυτόν. Λοιπόν, έγινε, άντε τα λέμε. Καλή συνέχεια. Ωραία. Ήπιαμε τη φραπεδιά μας. Φάγαμε το γλυκό μας. Οπότε σπιτάκι τώρα για κάουτς. Και για αλκοόλ. Καλά, όπως και να είναι. Άντε φεύγουμε. Στρίψατε παρίστερα. Το Honda σαν το δικό μας. Το πιο παλιό βέβαια είναι αυτό. Αλλά οκ. Πιο πράσινο δεν γίνεται.
Όμορφα. Καλά πέρασε το Σαββάτο μας σήμερα. Στο μεταξύ τιμές, καλύτερες και από Ελλάδα. 19 ευρώ, 4 καφέδες, 3 γλυκά και ένα φαγωτό. Στην Μινέρβα θες 29 τουλάχιστον. Καλό είναι το 9-11 το Καρέρα. Αλλά ούτε εγώ χωράω. Και το μηχανάκι μου παίρνει και πιο πολλές αποσκευές. Πήγαμε το καφεδάκι μας, φάγαμε το γλυκάκι μας. Στο μεταξύ, για να τα λέμε και αυτά. 4 καφέδες, 3 γλυκά και ένα παγωτάκι, 19,80. Ούτε στην Ελλάδα δεν κάνουν αυτές τις τιμές, παιδιά. Γιατί έχουν παραχέσει κάτω. Κάθε φορά και ακριβότερα. Και εδώ πέρα με 20 ευρώ 4 άτομα και πιτσιρικάς, όλοι πήραμε κάτι, 19,80. Να τα λέμε και αυτά για να ξέρουμε τι γίνεται. Βρε καραμήτρενα. Άντε. Ας σταματήσουμε. Ας σταματήσουμε. Και φτάσαμε στη γειτονιά μας. Στο σπιτάκι μας και στο γκαραζάκι μας. Όσο να γυρίσει. Να γυρίσει θέλει. Ας τον αυτό να ψάχνει και πάμε εμείς να το βάλουμε στο σπιτάκι του. Ραντεβού στην επόμενη.